Yeah. Yeah. Are you ready? Do you feel all right? Do you feel all right? Καλησπέρα. Good evening. Τροχός της τύχης, εδώ είμαστε. Νιώθω σε ένας από τους 11 κακές. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στον τροχό της τύχης. Λάθος μου λέει κάποια κυρία, δεν είναι λάθος, όχι δεν κάνω λάθος. Ολόκληρος ο χρόνος, τροχός τύχης είναι και κληρώνει απόψε. Είμαι πολύ ευτυχής, όχι απλώς ευτυχής, αλλά πανευτυχής που σήμερα είμαι κοντά σας σε μια καταπληκτική παρέα, σε μια υπέροχη συντροφιά ανάμεσα στα ενδάλματα της νιώτης μου και με την πρώτη εθνική παρουσιαστών. Κυρίες και κύριοι, είναι φίλος μου, είναι φίλος σας, ποιος? Terence Quick! Come on, Terence! Come on, baby. Come on. Yeah. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ, να πάρω λίγο το σοβαρό μου. Παρακαλώ, να πάρω λίγο το σοβαρό μου. Καλησπέρα σας. Ακρίβεινε σήμερα το ψωμί. Από εδώ και μπρος, 3,70 η οκά. Οι τιμές, τσουχτερές. Ο μπακαλιάρος 15 και 20, το κρέας στα ύψη 37 δραχμές η οκά. Επίσης, απόψε θα δείτε και θα ακούσετε συγκλονιστικές λεπτομέρειες από τον τραγικό θάνατο του James Dean. Σκηνές από το Λατέρνα, Φτώχεια και Φιλότιμο και την τεπιτάν Τζένι Καρέζη. Ακόμα, ρεπορτάζ για τη νέα μανία των Αθηναίων. Τα σκούτερς κατακλείζουν την πρωτεύουσα. Ακόμα, το τεχνικό θαύμα του κινηματογράφου. Σινεμασκόπ για πρώτη φορά στον κινηματογράφο Αττικών. Αυτά και άλλα πολλά, αν υπήρχαν, στα νέα του Αντένα το 1955. I love it. Ήταν εκείνη η χρονιά που πρωτοδημοσίευσε ένα ποίημά του στη Φιλολογική Βραδινή 14χρονος μαθητής του μεικτού γυμνασίου ζωγράφου. Κυρίες και κύριοι, φίλος σας, φίλος μου, δάσκαλός μου, οδηγός λεωφορείου επί μία δεκαετία, λεωφορείου γεμάτο με μελωδίες, ο δημιουργός της μεγαλύτερης βραδιάς, του μεγαλύτερου πάρτι της ζωής μας, Νίκος Μαθαράκης! Yeah! Yeah! Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην ηλικία της αθωότητος. Χίλια ευχαριστώ σε όλους που πληρώσατε 50 χιλιάρικα μόνο και μόνο για να με δείτε από κοντά. Οι τρεις καμπαλέρος στο ίδιο το μέρος. Ο Τέρενς ο φίλος μου που ήταν παραστάτης στη σημαία του γυμνασίου του, ο Γιώργος Πολυχρονίου, παλαιός ραδιοφωνικός πειρατής, που ούτε φανταζόταν ότι θα γυρίσει γι' αυτόν μια μέρα ο τροχός της τύχης. Σας βλέπω έτσι και σκέφτομαι ότι η ατμόσφαιρα μοιάζει με πάρτι του 50. Όπως και τότε, έτσι και σήμερα είμαστε όλοι διστακτικοί μεταξύ μας στην αρχή, ψιλοπαγωμένοι. Όπως και τότε, έτσι και σήμερα τα πάρτι ήταν ρεφενέ. Η διαφορά βέβαια είναι ότι τότε τα λίγα ψηλά που βάζαμε αγοράζανε ξηρίους καρπούς, κυρίως αράπικο φιστίκι και βερμούτ. Απόψε, εκτός από το δείπνο σας, αγοράζουν αγάπη,
στοργή, φάρμακα και ελπίδα ζωής για τα παιδιά της UNICEF. Και σας ευχαριστούμε. Yeah. Όπως και τότε, έτσι και τώρα, για πολλούς από εμάς, την παραμονή κάθε μεγάλου πάρτι βγάζαμε ένα μπιμπίκι σε κέριο σημείο. Το θυμάστε. Έριξα μια ματιά στην αίθουσα και αναγνώρισα πολλούς παλιούς μου φίλους, οι οποίοι δεν έχουν αλλάξει σχεδόν καθόλου. Το περίεργο είναι ότι σε μερικούς από αυτούς δεν έχει αλλάξει καν το κουστούμι τους. Σοβαρά όμως, πρέπει να σας ομολογήσω ότι ποτέ στην Αθήνα δεν έχω δει τόσα σμόκιν μαζεμένα στην ίδια αίθουσα. Το σμόκιν είναι πολύ βολικό ένδυμα. Ο Τέρενς και εγώ είχαμε μια μικρή διαφορά. Εγώ δεν μπορούσα να κουμπώσω γιατί δεν έβρισκα αρκετές τρύπες στη ζώνη μου, ο Τέρενς δεν τη φόρεσε καν. Θα ήθελα να σας θυμίσω ότι το πάρτι αυτό τελειώνει στις 7 η ώρα το πρωί. Γύρω στις 10 να έχετε επιστρέψει τα σμόκιν από εκεί που τα νοικιάσατε. Όταν ήμουν πιτσιρικάς με κοντό παντελόνι και περίμενα έξω από το μάμπο της Ομόνιας να ανοίξει το πρωί της Δευτέρας για να αγοράσω ένα δισκάκι 45 χρονών, στροφών. Μπρέκω τις στροφές με την ηλικία μου, δεν υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι άκουσα, σφυρίχτρα, θα τα πούμε μετά. Το Σολωμό του Κυρίου. Τότε δεν μπορούσα ποτέ ούτε στο τολμηρότερο μου όνειρο να πιστέψω ότι θα έρθει μια βραδιά που θα μαζέψουμε κάτω από την ίδια στέγη 11 τόσα μεγάλα ονόματα της χρυσής εποχής του τραγουδιού. Ήταν ένα όνειρο απραγματοποιητό και τα όνειρα για να γίνουν χρειάζονται ιδανικούς φίλους και συνεταίρους και συνεργάτες. Και κανένας δεν θα μπορούσε να είναι πιο ιδανικός συνεργάτης σε αυτή την περίπτωση από ένα φίλο μου που έδωσε απλόχερα, με θάρρος και με ερωτικό πάθος ό,τι χρειαζόταν για να γίνει το σημερινό αυτό πάρτι. Κυρίες και κύριοι, ο Μήνος Κυριακού. Γεια σου, πρόεδρε. Να είσαι πάντα καλά. Πάντα καλά. Ο Μήνος θα μας έλεγε δύο λόγια, αλλά έχει χάσει το κείμενό του. Και τώρα, γυρίστε το ρολόι σας πίσω. Κοιτάξτε το ρολόι σας, έχετε ρολόι. Περισσότεροι από εσάς το πουλήσατε για να αγοράσετε το εισιτήριο, το ξέρω. Έχω χρυσό. Τα ρολόγια μας, επειδή είναι ελληνικά, δεν συμφωνούν. Το δικό σου λέει 11 και 10, 11 και 25, 11 και 4. Να μην αγοράζεις ρολόγια από την Ταϊβάν. Γυρίστε το πίσω στο 1958. Τότε που στη Γλυφάδα, μέσα στην καρδιά του μυρωδάτου, χωρίς καυσαέρια, αθηναϊκού καλοκαιριού, πάνω σε μια πλωτή εξέδρα, πρωτογνωρίσαμε ζωντανά τους ήχους, το ρομαντισμό, τη μελωδία και τις φωνές των Platters! Platters! Yeah. Τώρα μου είτε ποιος θέλει να φιλήσει τη σύζυγό του μετά από τόσα χρόνια. Α, είμαστε στον αέρα. Μόλις τώρα λέγαμε, κυρίες και κύριοι, οι τρεις καμπαλέρος και οι φίλοι μας εδώ, ότι πρέπει να παίξουμε μπουκάλα, αλλά αμέσως μετά, αφού αλλάξουμε χρόνο. Ως γνωστόν, ο χρόνος μας μπαίνει και μας βγαίνει χωρίς να τον ελέγχουμε. Χρόνος μπαίνει, χρόνος βγαίνει. Λίγο υπομονή με τα βεγγαλικά σας. Λίγο υπομονή μόνο. Εκτός, 2-3 λεπτά. Εκτός από τον Τέρενς, που από το 56 και μετά δεν μεγάλωσε καθόλου. Stop. Και εκτός από τον Γιώργο που γεννήθηκε έτσι. Έτσι ακριβώς. Και γι' αυτό ακριβώς δεν μεγαλώνει. Για όλους τους υπόλοιπους, κάθε χρόνος που περνάει είναι περισσότερες αναμνήσεις και κοντύτερα στη σύνταξη. Αυτά βεβαίως δεν τα καταλαβαίνετε εσείς που είσαστε 18. Αυτό που καταλαβαίνετε είναι όμως ότι σήμερα έχουμε για σας όλα αυτά τα ιθαλή evergreen εντάλματα της μουσικής που κι εσείς η νέα γενιά αγαπάει. Πού είμαστε από χρόνο? 2 λεπτά. 2 λεπτά. Εσείς που είσαστε σπίτι, θέλετε να ακούσετε τι θα γίνει εδώ σε λίγο? Ακούστε.
Μας μένει μόνο ένα λεπτό. Εσείς που είσαστε σπίτι σας και κάνετε πάρτι κατά την παλιά καλή συνταγή, χαμηλώστε τα φώτα, ετοιμαστείτε να έρθετε και να κρατηθούμε χέρι-χέρι όλοι μαζί, 9 εκατομμύρια θεατές του Αντένα και άλλα 209 σε ξένες χώρες που ευτυχώς δεν καταλαβαίνουν στη γλώσσα τους τις βλακίες που λέω, και να γιορτάσουμε πρωτοχρονιά που έρχεται σε 15 δευτερόλεπτα. Εσείς ετοιμάστε τα γαλλικά σας. Ετοιμάστε τα. Σφυρίχτρες και καραμούζες. Λοιπόν, κάντε όσο θόρυβο μπορείτε, ανάψτε τα γαλλικά σας. Όλοι μαζί. Σβήστε τα φώτα, παρακαλώ. Turn off the lights. Turn the lights off. Αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση. Έτοιμοι όλοι μαζί. Πιο δυνατά. Και 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Κρατήσουμε. Ασυγκράτητη. Ο Αντένα σας εύχεται αίσιον και ευτυχές το 1962. Και τώρα, και τώρα που γυρίσατε 30 χρόνια πίσω και τώρα που όλοι είμαστε 30 χρόνια νεότεροι. Ηρεμήσατε λοιπόν, Ελάτε στην πίστα, έχουμε μαζί σας από το 60's. Τα γενέθλιά μας. Σας παρακαλώ πολύ να μου δανείσετε το φωνητικό σας ταλέντο για να πούμε χρόνια πολλά στον Αντένα μας που γίνεται σήμερα 2 χρόνων. Happy birthday to you. Happy birthday. Καλά γενέθλια. Να το βλέπει να μεγαλώνει και να καμαρώνει. Εκατομμύρια. Okay. Και τώρα έφτασαν πριν από 3 ώρες από το Manchester και από τη δεκαετία του 60. No milk today. Herman's Hermes. Herman's. Όλοι εμείς που ζήσαμε τη μαγεία του τσα-τσα και του μάμπο, όλοι εμείς που ζήσαμε τη μαγεία του twist, καμαρώνουμε. Καμαρώνουμε που βλέπουμε την επιστροφή της μόδας τους πίσω στην πατρίδα μας. Και όχι μόνον. Όταν αρχές Δεκεμβρίου ο Αντένα άπλωνε ισχυρότατα τα δίχτυα της νοσταλγίας στην παιδική αθότητα, τότε ξαναγύρισαν πίσω και το twist και το shake και το χαλιγκάλι και η μποσανόβα και η γιάνκα. Ο Αντένα έπαιζε βίντεο clips.
Ο Antenna FM ξανά έκανε επιτυχίες τα oldies, τα 60s, τα hits των 60s. Και μαζί όλοι οι ραδιοφωνικοί σταθμοί μπήκαν και αυτοί στο χορό. Μα πάνω απ' όλα, εσείς κυρίες και κύριοι, αγκαλιάσατε ζεστά, τρυφερά αυτή την πολύ όμορφη ιδέα. Απόψε έχουμε εδώ μια θεότρελη παρέα. Ίσως, όπως τον λένε και επίσημα, τον πιο τρελό τελευταίο rock and roller. Μιλάμε για τον Paul Revere και τους Rangers. The most crazy!